τον Κωνσταντίνο, ο οποίος είναι συντάκτης του ιστιολογίου «Ο άλλος άνθρωπος». Κωνσταντίνε, καλησπέρα από το Κόντα Channel. Κωνσταντίνε. Τι έγινε? Ναι. Κωνσταντίνε, πώς σε χάσαμε, λέω και εγώ τι έγινε. Εδώ. Καλησπέρα Κωνσταντίνε. Τι κάνει ο άλλος άνθρωπος? Ο άλλος άνθρωπος είναι καλά πλέον. Σ' ακούω ότι καταρχήν να μου πεις τι ακριβώς έχει σαν ιδιαίτερο το δικό σου το blog. Με τι ασχολείται ιδιαίτερα? Ασχολείται μόνο με το μαγείρεμα στον δρόμο. Δηλαδή? Ταΐζουμε σε διάφορες περιοχές τον κόσμο. Και το blog έχει δημιουργηθεί μόνο και μόνο για να δείχνει τις δράσεις. Υπάρχει ξυπνήσει κανένας να πούμε, γιατί ακούω κάτι για 700 εκατομμύρια ευρώ που πήραν κάτι κόμματα να πούμε τώρα, δεν ξέρω σε ποια χώρα είναι. Σε μια δεκαετία. Και λέω ρε γάμο το εγώ με 15-20 ευρώ 80 ανθρώπους. Τι είναι να μην έχουμε λεφτά να πάμε. Οπότε το εννοείς ότι έχεις πάρει τους δρόμους σαν blog και ταΐζεις κόσμο? Βεβαίως. Και πού κάθε μέρα, αύριο παραδείγματος χάρη, θα είμαι στο πέραμα από τις 9 η ώρα το πρωί, 10 μέχρι τις 5 η ώρα το απόγευμα. Θα είμαι και πρωινό. Κάθε μέρα σε διαφορετική περιοχή και κάθε Κυριακή στο Σύνταγμα. Κωνσταντίνε, ποιος μαγειρεύει? Εγώ. Δεν είμαι μαγειράς. Και τι ποσότητες μαγειρεύεις? Γύρω στις 90 μερίδες με 100 καθημερινά και στο Σύνταγμα πάνω από 300. Εσύ, ένας άνθρωπος μόνος? Εγώ και είμαστε και 2-3 παιδιά ακόμα βασικά στελέχη και έχει πλαισιωθεί τώρα. Καλά, αυτό δεν κοστίζει, δεν είναι κόστος για την τσέπη σας? Όταν ξεκινήσαμε, κύριε Κουίκ, ήταν, να σας πω την αλήθεια, μας κόστησε 10 ευρώ. Όταν πρώτο ξεκινήσαμε. Γιατί πήγαμε και πήραμε 4 πακέτα μακαρόνια, μας δώσαν τα παιδιά από την κοινωνική αντισυλλογική κουζίνα τον γκάζι τους και την κατσαρόλα, τη μαρμίδα τη μεγάλη, το νεράκι το πήραμε τσάμπα δώσα το Θεό και μαγειρεύσαμε έτσι απλά. Με 10 ευρώ πάγανε όλοι λάθο. Και τώρα βέβαια ο κόσμος, η προσφορά του κόσμου είναι πολύ μεγάλη σε πληροφορία. Εκεί πέρα που μαγειρεύουν και ο κόσμος και μας δίνει τρόφιμα, μας δίνει λάδια, μας δίνει μακαρόνια, ρύζια. Τα οποία τα παίρνετε εσείς και τα μαγειρεύετε για την επόμενη φορά. Ναι, ακριβώς. Και αλλάζετε κάθε μέρα γειτονιά? Κάθε μέρα αλλάζουμε γειτονιά στο κέντρο της Αθήνας και μία φορά κάθε εβδομάδα, κάθε Πέμπτη πάμε σε άλλη γειτονιά εκτός του κέντρου. Μπορείς να μου πεις ποια είναι η γειτονιά που έχει τα μεγαλύτερα προβλήματα με βάση τώρα την εμπειρία που έχεις αποκτήσει? Ποιες, όχι πια. Ποιες? Ναι, δεν υπάρχει πια. Καταρχήν αυτό που έπαθα χθες μεγάλο σοκ εγώ ήταν στα προσφυγικά της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Σε ποιο κομμάτι της Λεωφόρου Αλεξάνδρας? Στα προσφυγικά. Στα προσφυγικά, ναι. Ναι, το οποίο έχω σαν ένα πρόβλημα κατσαρόλες και τους έβαζα φαΐ. Και μπήκα μέσα στα σπίτια και έπαθα σοκ. Και με τα παιδάκια που ήταν εκεί πέρα. Άλλη περιοχή της, που έχει πάλι μεγάλο πρόβλημα στην οδό Φιλής. Και μιλάω και για Έλληνες και για ξένους ανθρώπους. Δηλαδή, εγώ τους βλέπω σαν ανθρώπους. Γι' αυτό όλοι είμαστε άνθρωποι. Μια άλλη περιοχή που έπαθα να προκαλέσω σοκ ήταν το Κολονάκι. Στην πλατεία Κολονακίου μοίρασα 60 μερίδες φακέ. Αναγκάστηκα να τις απάω γιατί μου τελείωσε και πήγα και άλλη μια φορά και μοίρασα 57 μερίδες. Στο Κολονάκι. Και ήταν λίγο άσχημο αυτό, γιατί δεν το περίμενα να γίνει κάτι τέτοιο. Να ξέρεις ότι ανεξάρτητα με το λούστρο του Κολονακίου εκεί ζουν άνθρωποι οι οποίοι μπορεί και να υποσιτίζονται και να υποζούν, για να το πω διαφορετικά. Εάν δεν πας να ρωτήσεις τη λαϊκή του Κολονακίου, στη λαϊκή του Κολονακίου το τι γίνεται τις ημέρες της λαϊκής, όπου κάποτε βγαίναν και ψωνίζανε οι αλλοδαπές πώς το πω, οι υπηρέτριες για λογαριασμό των αφεντικών, τώρα πια πάνε και τα ίδια τα αφεντικά, για να μην πω ότι πάνε και εκείνοι οι οποίοι ψάχνουν στα σκουπίδια. Κύριε Κούλικα, εμείς έτσι ξεκινήσαμε. Εγώ προσωπικά είδα στη λαϊκή του Εγάλεο 2 πιτσιρίκια μέσα σε έναν κάδο σκουπιδιών να παίζουν ξύλο. Όταν λέω πιτσιρίκια εννοώ 15-16 χρονών. Να παίζουν ξύλο για κάτι σάρτια δούτα. Κωνσταντίνε, μέσω του ιστολογίου σου, εάν χτυπήσει ο τηλεθεατής, γκουγκλάρει το «Ο άλλος άνθρωπος», μπορεί να βρει οδηγίες πού θα σε βρίσκει και πού μπορεί να φέρει τρόφιμα? Μέρα. Υπάρχει εβδομαδιαίο πρόγραμμα. Πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Κάθε Κυριακή το ανεβάζουμε. Υπάρχει και φωτογραφίες από τη δράση, υπάρχουν και βίντεο.
Τα πάντα μπορεί να βρει. Πώς μπορεί να έρθει να βοηθήσει, πώς μπορεί να έρθει να μαγειρέψει. Δεν είναι απαραίτητα να φέρει φαγητό, να φέρει κάτι. Μόνο και μόνο η παρουσία του ένα χέρι παραπάνω για μας είναι βοήθεια. Και για τον κόσμο. Και ξέρετε κάτι, κύριε Κουίκ, δεν είμαστε ούτε φιλανθρωπία κάνουμε, ούτε ελεημοσύνη. Είμαστε κι εμείς άνεργοι. Και επειδή βαρεθήκαμε να καθόμαστε, να βλέπουμε αυτή τη μιζέρια και να βλέπουμε το ταβάνι, αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό. Μάλιστα. Κωνσταντίνε, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και σου εύχομαι ένα καλό βράδυ και καλή συνέχεια σε αυτόν τον ιερό. Σε αυτό το ιερό. Όλοι μας, κύριε Κουίκ, συγχαρητήρια σε όλους μας. Ευχαριστώ. Γεια σου, φίλε μου. Γεια χαρά σου. Γεια.